Γεια χαρά σε όλους. Συχνά πέφτω σε κουβέντες σχετικά με τις σχέσεις των ανθρώπων και τι μπορούν οι άνθρωποι να ανεχτούν από τους διπλανούς τους ή από τους συντρόφους τους ή από τους συζύγους, τις συζύγους κτλ. Και πολλές φορές μου λένε ότι δεν μπορούν να κάνουν το επόμενο βήμα για να πάνε παρακάτω, να διαλύσουν ό,τι δεν τους αρέσει ή να βρούνε κάποιον άλλο άνθρωπο να τους συντροφεύσει, γιατί μετράνε τις απώλειες που θα έχουν. Και πολλές φορές ακούω, όπως και σήμερα, άκουσα τα σχετικά με το ότι αν διαλέξει κάποιος να πάρει κάποιο δρόμο, θα διαλέξει το δρόμο που θα έχει τις λιγότερες απώλειες. Τελικά πρέπει να σκεφτούμε τι σημαίνει να έχω τις λιγότερες απώλειες. Τις λιγότερες αριθμητικά εννοούν οι περισσότεροι. Θέλω όμως να σκεφτείτε, μετράει ο αριθμός ή μετράει πόσους ανθρώπους δηλαδή θα χάσουμε γύρω μας, επειδή θα χαλάσει η εικόνα μας, επειδή μπορεί να τους χαλάσουμε τη συνήθεια, επειδή μπορεί να γίνουμε τα κακά παιδιά, επειδή θα αλλάξουμε κάτι από τη ζωή μας που δεν θέλουμε, επειδή θα πάψουμε να είμαστε αυτοί που ευχαριστούν όλους τους υπόλοιπους, θα πάψουμε να είμαστε στην αυτοθυσία. Μετράμε λοιπόν τις απώλειες αριθμητικά, πόσοι άνθρωποι θα φύγουν από γύρω μας, θα χάσουμε τα παιδιά μας, θα χάσουμε τους συγγενείς μας, θα πάρουν λάθος εικόνα για μας, ή έχει σημασία η ουσία, ποιον θα χάσουμε. Και δεν εννοώ ότι θα υπάρξουν άνθρωποι οι οποίοι μας αγαπούν και δεν θα αλλάξουν γνώμη για μας, δεν εννοώ αυτό. Εννοώ ότι ουσιαστικά όταν λέμε ότι χάνουμε και διαλέγουμε το δρόμο με τις λιγότερες απώλειες, εννοούμε εκεί που θα χάσουμε τους λιγότερους ανθρώπους. Μπορεί να είναι ένας άνθρωπος, μπορεί να είναι δύο, μπορεί όμως να είναι και ένας άνθρωπος που θα χαθεί. Και αν χαθεί αυτός ο ένας, τι έγινε, ας πούμε? Καλύτερα να χαθεί ένας παρά να χάσουμε τους πολλούς. Καλύτερα να μην γίνουμε αρεστοί σε έναν παρά να μην είμαστε αρεστοί στους πολλούς. Ας είναι και αυτός ο ένας. Ξέρετε τι θέλω να σκεφτείτε? Ότι αυτός ο ένας που χάνουμε πρωτίστως είναι ο ίδιος μας ο εαυτός. Προτιμάμε λοιπόν να χάσουμε αυτόν τον ένα, τον ίδιο μας τον εαυτό, με ποικίλους τρόπους τον χάνουμε. Είτε χάνουμε την αξιοπρέπειά μας, είτε χάνουμε την αυτοπεποίθησή μας, την αυτοεκτίμησή μας, επειδή υπομένουμε καταστάσεις που δεν είναι καλές για μας. Με διάφορους τρόπους. Προτιμούμε λοιπόν να χάσουμε αυτόν τον ένα ή να χάσουμε τους πολλούς που δεν έχουν σχέση με αυτόν τον ένα. Και αν χάσουμε τον ίδιο μας τον εαυτό, τελικά η απώλεια είναι σοβαρή αριθμητικά ή ουσιαστικά? Η απάντηση είμαι σίγουρη ότι είναι μέσα στο μυαλό σας. Τι μετράει για σας λοιπόν? Να χάσετε τον ίδιο σας τον εαυτό, προκειμένου να μην κάνετε μία αλλαγή στη ζωή σας, τον ίδιο σας τον εαυτό, ή να μην χάσετε τους πολλούς γύρω σας και την καλή σας εικόνα? Αυτό καθορίζει και τον τρόπο ζωής μας παρακάτω και το πόσο είμαστε διατεθειμένοι να ανεχτούμε καταστάσεις παρακάτω. Φιλιά πολλά. Γεια χαρά σε όλους.